ο Allah δεν συγχωρεί αυτόν που λατρεύει συνέτερο με αυτόν. Δηλαδή ο Allah δεν θα συγχωρέσει κάποιον ο οποίος έχει διαπράξει πολυθεϊσμό, παγανισμό ή ειδωλολατρία. Και συνεχίζει το άια και λέει, συγχωρεί όμως οποιοδήποτε άλλο αμάρτημα και σε όποιον θέλει. Αυτός δηλαδή που θα πεθάνει έχοντας σιρκ, παγανισμό, ειδωλολατρία, πολυθεϊσμό, τότε για αυτόν δεν υπάρχει σωτηρία. Συγχωρεί όμως ο ύψιστος οποιοδήποτε αμάρτημα μικρότερο, χαμηλότερο του σιρκ. Και ο προφήτης σαλλαλλάχου αλейχι βασέλαμ λέει σε αυθεντικό χαδίθ, όπως διαβάζουμε την συλλογή του Ιμάμ Μούσλιμ, όποιος πεθάνει δίχως να έχει διαπράξει σιρκ στη ζωή του θα εισέλθει στον παράδεισο. Ο μονοθεϊστής δηλαδή που εφαρμόζει τον μονοθεϊσμό σύμφωνα με το παράδειγμα του προφήτη σαλλαλλάχου αλейχι βασέλαμ θα εισέλθει στον παράδεισο.